892. Είναι από το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, το ΙΑ κεφάλαιο και το 11 εδάφιο. Σελίς 892, ΙΑ 11. Και εισήλθεν ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα και στο Ιερόν. Και αφού περιέβλεψε πάντα, επί δύο ώρα ή το ήδη προς εσπέραν, εξήλθεν εις Βιθανίαν μετά των 12. Και τι επαύριον αφού εξήλθον από Βιθανία, σε πείνασε. Ειδών μακρόθεν σικήν έχουσα φύλλα, ήλθεν αν τυχόν έβρι τι εν αυτή. Και ελθόν επ' αυτήν, ουδέν έβρεν ημί φύλλα, διότι δεν είναι το καιρό σήκον. Και αποκριθείς ο Ιησούς, είπε προς αυτήν, μη δεις πλέον εις τον αιώνα να μη φάγει καρπόν από σου, και οίκουον τότε οι μαθητέ αυτού. Και έρχονται εις Ιεροσόλυμα και εισελθόν ο Ιησούς εις το ιερόν, ήρχισε να εκβάλει τους πολλούντας και αγοράζοντας εν το ιερό, τα τραπέζας των αργυραμιβών, τα καθίσματα των πολλούντων τας περιστεράς ανέτρεψε και δεν άφηνε να περάσει τις σκεύος δια του ιερού. Και δίδασκε λέγον προς αυτούς, δεν είναι γεγραμμένον ότι ο οίκος μου θέλει ονομάζεστε οίκος προσευχής δια πάντα τα έθνη, σεις δε κάμετε αυτόν σπήλαιον ληστών. Και οίκουσαν οι γραμματείς και οι αρχιερείς και ζήτουν πως να απολέσωσιν αυτόν, διότι εφοβούνται αυτόν επειδή Πασόκλος εξεπλήτετο εις την διδαχήν αυτού. Και ότε έγινε εσπέρα, εξήρχετο έξω της πόλεως. Και το πρωί διαβαίνοντες, είδον την συγκήν εξηραμένην εκριζών. Και ενθυμηθείς ο Πέτρος λέει προς αυτόν, ραβεί ιδέ, η συγκή την οποία κατηράστησε εξηράνθη. Και αποκριθείς ο Ιησούς λέγει προς αυτούς, έχετε πίστην Θεού. Διότι αληθώς σας λέγω ότι ως τη σύπη προς το όρος τούτο σηκώθητη και ρίφθητη στην θάλασσα και δεν διστάσει εν την καρδία αυτού, αλλά πιστεύσει ότι εκείνα τα οποία λέγει γίνονται, θέλει γίνει σε αυτόν ό,τι ανήπει. Δια τούτο σας λέγω, πάντα όσα προσευχόμενοι ζητείτε, πιστεύετε ότι λαμβάνετε και θέλει γίνει σε εσάς. Και όταν είσταστε προσευχόμενοι, συγχωρείτε, εάν έχετε τι κατάτινος, δια να συγχωρήσει εσάς και ο Πατήρ σας, ο εν της ουρανής, τα αμαρτήματά σας. Αλλά αν εσείς δεν συγχωρείτε, ουδέ ο Πατήρ σας, ο εν της ουρανής, θέλει συγχωρήσει τα αμαρτήματά σας. Και έρχονται πάλι σε Ιεροσόλυμα, και ενώ περιεπάτη εν το ιερό, έρχονται προς αυτόν οι αρχιερείς, οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι και λέγουσι προς αυτόν, εν ποια εξουσία πράττεις ταύτα και τι σοι έδωκε την εξουσία εν ταύτην δια να πράττεις ταύτα. Ο δε αποκριθείς είπε προς αυτούς. Ο δε Ιησούς αποκριθείς είπε προς αυτούς. Θέλω σας ερωτήσει κι εγώ έναν λόγο και αποκριθείτε μη. Και θέλω σας είπει εν ποια εξουσία πράττω ταύτα. Το βάφτισμα του Ιωάννου εξ ουρανούτο ή εξ ανθρώπων. Αποκριθείτε με, τέμι. Και διαλογίζονται καθ' αυτούς λέγοντες, αν είπομεν εξ ουρανού, θέλει πει γιατί λοιπόν δεν εμπιστεύσατε σε αυτόν, αλλά αν είπομεν εξ ανθρώπων, εφοβούντο των λαών, διότι πάντες είχον τον Ιωάννη, ότι το ότι προφήτης. Και αποκριθέντες, λέγουσι προς τον Ιησούν, δεν εξεύρωμεν. Και ο Ιησούς αποκριθείς λέγει προς αυτούς, ουδέ εγώ σας λέγω προς ημάς, εν ποια εξουσία πράττω ταύτα. Και έρχισε να λέγει προς αυτούς δια παραβολών, άνθρωπος της εφύτευσε αμπελώνα και περιέβαλεν εις αυτόν φραγμών και έσκαψεν υπολίνιον και οικοδόμησε πύργων και μίστοσεν αυτόν εις γεωργούς και απεδίμησε. Και εν το καιρό των καρπών απέστειλε προς τους γεωργούς δούλων δια να λάβει πάρα των γεωργών από του καρπού του αμπελώνος. Εκείνοι δε πιάσαντε σε αυτόν έδιραν και απέπεμψαν κενών. Και πάλι απέστειλεν προς αυτούς άλλων δούλων και εκείνοι λιθοβολήσαντες σε πλήγωσαν την κεφαλήν αυτού και επέμπεμψαν οι τιμωμένων. Και πάλιν απέστειλε άλλων και εκείνων εφώνευσαν και πολλούς άλλους. Τους μεν έδιραν, τους δε εφώνευσαν. Έτσι λοιπόν έχουν ένα ιόν αγαπητών αυτού, απέστειλε και αυτόν προς αυτούς έσχατον λέγον ότι θέλουσι εντραπή των ιών μου. Εκείνη δε η Γεωργή είπαν προς αλλήλους ότι ούτως είναι ο κληρονόμος.
Έλθετε ασφωνεύσομεν αυτόν και θέλει είστε η μόνη κληρονομία. Και πιάσαντε σε αυτόν εφώνευσαν και έριψαν έξω του αμπελώνος. Τι λοιπόν θέλει κάμει ο Κύριος του αμπελώνος? Θέλει ελθεί και απολέσει τους γεωργούς και θέλει δώσει τον αμπελώνα εις άλλους. Ουδέ τη γραφήν ταύτην δεν ανεγνώσατε. Ο λίθος τον οποίον απεδοκίμασαν οι οικοδομούντες, ούτως έγινε κέφαλη γωνίας, παρακυρίω έγινε αυτή και είναι θαυμαστή εν οφθαλμής ημών. Και εζήτουν να πιάσω συν αυτόν και εφοβήθησαν τον όχλον, επειδή εννόησαν ότι προς αυτούς είπε την παραβολή και αφήσατε σε αυτόν ανεχώρησαν. Και αποστέλωσε προς αυτόν τεινάς των Φαρισαίων και των Ηρωδιανών, δια να παγιδεύσω συν αυτόν εις λόγον. Και εκείνοι ελθόντες λέγουσι προς αυτόν: Διδάσκαλε, εξεύρωμεν ότι είσαι αληθής και δεν σε μέλει περί ουδενός, διότι δεν βλέπεις εις πρόσωπον ανθρώπων, αλλά επ' αληθείας την οδόν του Θεού διδάσκεις. Είναι συν και χωρημένον να δώσομεν δασμόν εις τον Κέσαρα ή ουχή, να δώσομεν ή να μη δώσομεν? Ο δε γνωρίσας την υπόκριση αυτόν είπε προς αυτούς: Τι με πειράζετε, φέρετε μη δινάριον δια να είδω. Και εκείνοι έφεραν. Και λέγει προς αυτούς: Τίνος είναι η εικόνα αυτή και η επιγραφή? Οι δε είπαν προς αυτόν του Κέσαρος. Και αποκριθείς ο Ιησούς είπεν προς αυτούς: Απόδοτε τα του Κέσαρος εις τον Κέσαρα και τα του Θεού εις τον Θεόν, και θαύμασαν δι' αυτόν. Αμήν. Αφού την Κυριακή, σύμφωνα με το προφητικό λόγο, εισήλθε ένδοξα ο Ιησούς, που ήταν και η δεκάτη ημέρα του πρώτου εκείνου μηνός του έτους, όπως ακριβώς είναι γεγραμμένο ότι θα εισέλθει ο Ιησούς ως αμνός του Θεού για να σηκώσει την αμαρτία του κόσμου, για να εκπληρωθεί το εις τον νόμο γεγραμμένο Πάσχα, όπου ένα αρνί, αφού το έσφαζαν και μάλιστα ενιάψιον, το δοκίμαζαν από τη 10η ως την 14η μέρα για 5 μέρες, και εφόσον ευρίσκε το άμμομον, το έσφαζαν την Παρασκευή και το έτρωγαν εορτάζοντες το Πάσχα, το Πάσχα των Ιουδαίων. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να εκπληρωθεί, γιατί ο Ιησούς Χριστός απεστάλλει από τον Θεό δια να εκπληρώσει τους νόμους, τον νόμο και τους προφήτες. Και έτσι λοιπόν έφτασε ο χρόνος ο προσδιορισμένος από τον Θεό. Ο Ιησούς εισήλθε την Κυριακή, τον υπεδέχθησαν με τα βαΐων και κλάδων. Όλος ο λαός εφώναζε: Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Και τώρα για 5 μέρες πρέπει να δοκιμαστεί ως άμμωμος, καθώς θα παρέδιδε τον εαυτό του εις τον κρίνοντα δικαίως τον Πατέρα Θεό, για να εκπληρωθεί και η σταύρωσή του, να γίνει επικατάρατος για τις αμαρτίες των ανθρώπων, και την τρίτη μέρα να αναστηθεί για τη δικαίωση κάθε ενός ανθρώπου που πιστεύει σε Αυτόν. Και έτσι την Κυριακή το βράδυ επέστρεψε εις Βηθαϊσδά, Βηθανίαν μετά τον 12, και την επόμενη μέρα τη Δευτέρα εξήλθε από Βηθανίας, επείνασε και ειδών από μακράν μία σική που είχε φύλλα, πλησίασε κοντά στη σικιά, μη τυχόν βρει καρπών για να φάγει καθώς επείνασε. Η σικιά πάντοτε μέσα στο Λόγο του Θεού είναι προτύπωση του λαού Ισραήλ. Και επειδή είχε φύλλα, σημαίνει ότι έχει μορφή ευσεβίας, αλλά αρνείται τη δύναμη αυτής. Βεβαίως, σε άλλο Ευαγγελιστή γράφεται ότι δεν ήταν καιρός καρπών. Και πράγματι, αδερφοί αγαπητοί, για κάθε χριστιανό, για κάθε άνθρωπο του Θεού, υπάρχει ο καιρός της καρποφορίας. Αλλά ο καιρός της καρποφορίας έρχεται και υπάρχει μόνο όταν ο άνθρωπος δεχθεί και υποδεχθεί τον Ιησού Χριστό. Εάν δεν τον δεχθεί και δεν υποδεχθεί τον Ιησού Χριστό, καρποφορία δεν υπάρχει. Την Κυριακή λοιπόν δεν τον ανεγνώρισε ο λαός Ισραήλ, δεν ανεγνώρισε
ούτε ο λαός Ισραήλ που ήταν ο μόνος που είχε τις γραφές και θα μπορούσε να τον αναγνωρίσει και θα έπρεπε να τον αναγνωρίσει ότι είναι ο αμνός του Θεού που θα έρθει για να πεθάνει για τις αμαρτίες των ανθρώπων. Και έτσι ο λαός Ισραήλ σαν σικιά έχουσα φύλλα, έχουσα τον νόμο, έχοντες τους προφήτες, έχοντες τους φαρισαίους που σημαίνει αφιερωμένοι, τους αρχιερείς που ήταν οι άνθρωποι που ηρητούσαν τον Θεό στο μοναδικό ναό του Θεού που εκτίστηκα εντολήν του Θεού επί της γης. Είχαν τους γραμματείς, ανθρώπους που μελετούσαν το Λόγο του Θεού, ερμήνευαν και δίδασκαν το Λόγο του Θεού. Αυτός ο λαός όμως ήταν μόνο με φύλλα, είχε όλα αυτά όπως περιγράψαμε, την περιτομή, τον νόμο, το λόγο, αλλά δεν είχε καρποφορία. Και ο Κύριος μας είπε κάτι που ισχύει σε κάθε έναν που ενώ θα έπρεπε να έχει καρποφορία, δεν έχει. Όταν ο Κύριος ζητάει, είπε ότι μη δεις πλέον εις τον αιώνα να μη φάγει καρπών από σου. Και πράγματι καρποφορία δεν θα υπάρξει ποτέ πια στο μέλλον για το λαό Ισραήλ, παρά μόνο στο τέλος, στην εφταετία του Αντίχριστου, όταν ο Θεός θα κάνει χάρη στην 70η εβδομάδα που έχει προσδιορίσει για το λαό Ισραήλ, θα εκχέει πνεύμα χάριτος και οικεσιών, ώστε να σωθούν οι άνθρωποι, οι Ισραηλίτες, και να εισέλθουν βεβαίως μέσα από σφαγή και διωγμούς με την επισύναξη των Αγίων από τους Αγγέλους λίγο πριν τη Δευτέρα Παρουσία στην αιώνια ζωή, όχι σαν νύμφη του νυμφίου, σαν νύμφη του Χριστού, αλλά σαν φίλη του νυμφίου, όπως όλη η Παλαιά Διαθήκη. Στη συνέχεια ο Κύριος μας μαζί με τους μαθητάς εισήλθαν στο ναό του Θεού. Επαναλαμβάνω, το μοναδικό ναό που με εντολή του Θεού εκτίστηκε για να κατοικεί ο Θεός μέσα σε αυτόν στην Ιερουσαλήμ και ο οποίος θα ξαναχτιστεί στην τελευταία εφταετία, όπου θα κατοικήσει μέσα στο ναό αυτού ο Θεός, ο Αντίχριστος, αλλά και ο ψευδοπροφήτης. Και μέσα στο ναό βρήκε αυτό το οποίο δεν θα έπρεπε ποτέ να υπάρξει, ούτε να βρει ο Χριστός. Και εδώ, αδερφοί, να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί τότε μεν ο ναός του Θεού ήταν ο ναός του Σολομώντα, σήμερα ο ναός του Θεού είναι το σώμα σου, το σώμα του καθενός μας ξεχωριστά. Ακόμη ναός του Θεού είναι η οικογένειά σου, γιατί κατοικεί ο Θεός, αλλά ναός του Θεού είναι και η εκκλησία του Θεού, του ζώντος, αλλά ποια εκκλησία? Αυτή που είναι στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Αν λοιπόν θέλουμε πραγματικά το σώμα μας, η οικογένειά μας, η ζωή μας να είναι ναός του Θεού και να κατοικεί ο Θεός μέσα μας, θα πρέπει να στηρίζεται η αλήθεια και να εδράζει η αλήθεια στην προσωπική μας ζωή, στην οικογενειακή μας ζωή, αλλά και στην εκκλησιαστική μας ζωή. Εκείνο το οποίο καθιστά κάτι αληθινό ναό του Θεού, οίκο του Θεού, δεν είναι τίποτα άλλο από την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ο Λόγος του Θεού. Η αλήθεια είναι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, που είναι η δύναμη του Θεού που σώζει αυτούς που το εμπιστεύονται, το Θεό και το Λόγο Του. Μπορεί να είμαι βαφτισμένος με Πνεύμα Άγιο και να μην είμαι ναός του Θεού? Πάρα πολύ εύκολα. Το πιο απλό που είναι γραμμένο: και αν λαλώ τας γλώσσας των αγγέλων και των ανθρώπων και δεν έχω αγάπη, είμαι χαλκός ηχών και κύμβαλο να αλλάζουν. Και τι είναι η αγάπη? Η αγάπη είναι να υποτασσόμεθα στο Λόγο του Θεού. Δύο πράγματα απαιτούνται στη ζωή μας για να μας δέχεται και να μας αποδέχεται ο Κύριος και να είμαστε αξιόπιστοι στα μάτια του Θεού: η αλήθεια, το έλεος και η αγάπη. Να κάνουμε έλεος πάντοτε προς πάντας και να αγαπάμε πάντοτε πάντας. Αρχίζοντας από τον Πατέρα Θεό, τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιο, μέχρι τους αδελφούς μας, μέχρι των πλησίων μας, αλλά ακόμη και τους εχθρούς μας. Και αυτούς που μας βρίζουν και αυτούς που μας κακολογούν, όλους.
αλλά και αυτούς που μας βλάπτουν, ακόμη και αυτούς που μας βλασφημούνε. Να τους αγαπάμε με την αγάπη του Θεού που θα είναι εγκεχημένη πάντοτε στην καρδιά μας δια Πνεύματος Αγίου. Έλεος και αλήθεια προσδιορίζουν την αληθινή χριστιανική μας υπόσταση ενώπιον του Θεού. Όπως ο Χριστός είναι χαρακτήρ της υποστάσεως του Θεού, επειδή έχει αυτό το φρόνημα, έλεος και αλήθεια, έτσι και εσύ και εγώ και όλοι μας θα είμαστε χαρακτήρες της υποστάσεως του Χριστού, εάν βασιλεύει στη ζωή μας η αγάπη του Θεού, αλλά και η αλήθεια του Ευαγγελίου. Εάν αυτά τα δύο δεν κυριαρχούν στη ζωή μας, τότε η ζωή μας δεν θα έχει, στη ζωή μας δεν θα απολαμβάνουμε τη χάρη, το έλεος, ιδιαίτερο στην εύνοια του Θεού. Έλεος και αλήθεια, αδερφοί. Αγάπη και αλήθεια. Αγάπη και αλήθεια, δηλαδή όχι στα λόγια, αλλά στη ζωή μας, στην πράξη. Να περπατάμε μεγαλύτερα, λέει, χαρά ο Απόστολος Ιωάννης δεν έχω από το να βλέπω τα παιδιά μου να περπατάνε, όχι μόνο να έχουν την αλήθεια, να την κηρύττουν, να την δέχονται, να την πιστεύουν, αλλά και να περπατάνε στην αλήθεια. Και το κύριο χαρακτηριστικό του να περπατάς στην αλήθεια είναι να είναι πλημμυρισμένη η καρδιά σου από τον Πατέρα Θεό δια Πνεύματος Αγίου, από την αγάπη του Θεού Πατρός. Μπαίνοντας λοιπόν μέσα στο ναό, επισκεπτόμενος κατά πρώτον ο Ιησούς Χριστός στο ναό, γιατί η πρώτη επίσκεψη που κάνει ο Χριστός είναι στο ναό. Όταν φωνάζουμε Ιησού, έρχεται κατά πρώτον να επιθεωρήσει. Και αυτό να το θυμάστε, αδερφοί. Στον Θεό ανήκει να εφορά, είναι γεγραμμένο, επί πάντας τους Ιούς των ανθρώπων, αλλά και σε όλο το λαό Ισραήλ, σε όλο το λαό του Θεού. Το πρώτο πράγμα που κάνει ο Θεός όταν τον επικαλείσαι, το πρώτο πράγμα που κάνει ο Ιησούς Χριστός όταν θέλεις να τον δεις και τον καλείς να έρθει, που είναι πολύ σημαντικό να θέλεις να δεις τον Ιησού, είναι να επιθεωρήσει για να ξέρει αν θα συνεχίσει. Να επιθεωρήσει το ναό του Θεού, το σώμα σου, την ψυχή σου και το πνεύμα σου, τη ζωή σου, την είσοδό σου και την έξοδό σου, το περπάτημά σου. Και για να το πω πιο καθαρά, να επιθεωρήσει τον τριαδικό χαρακτήρα της υποστάσεώς σου, της ύπαρξής σου, που είναι το σώμα σου, αν το σώμα σου είναι σε αγιασμό, την καρδιά σου, την ψυχή σου, αν η καρδιά σου, η ψυχή σου είναι σε αγιασμό, και το πνεύμα σου, εάν το πνεύμα σου είναι σε αγιασμό. Γιατί εκεί χτυπάει ο διάβολος και εκεί κινδυνεύει ο άνθρωπος. Στις επιθυμίες της σαρκός που εκδηλώνονται με τη ζωή μας και την εμφάνισή μας και το περπάτημά μας, στην επιθυμία των άλλων πραγμάτων στην καρδιά που εκδηλώνεται με αυτά που θέλουμε, με τις βουλές μας, και στην αλαζονία του βίου που εκδηλώνεται με αυτά που νομίζουμε, με τις αποφάσεις μας, με τα σοδούς μας, όπως λέει ο Λόγος του Θεού. Και ό,τι από αυτά είναι ανθρώπινης προέλευσης, είτε η επιθυμία της σαρκός, είτε η επιθυμία των οφθαλμών, είτε η αλαζονία του βίου, το βέβαιο είναι ότι δεν έχουν καμία σχέση με το Θεό, άρα ο Θεός θα έρθει, θα επισκεφθεί, θα δει και θα φύγει. Όπως έκανε και στο ναό του Σολομώντα. Εισήλθε και τι είδε, πολλούντας και αγοράζοντας στο ναό, τραπέζας αργυραμιβών, καθίσματα πολλούντων περιστεράς για τους φτωχούς Ισραηλίτες, και άνθρωποι προσπαθούσαν να περάσουν τα σκεύη τους μέσα από το ιερό για να το αγιάσουν. Όλο παραβάσεις, όλο λάθη, όλο ανομίες, και πάσα ανομία είναι αμαρτία, και όλο αδικίες, καθώς πάσα αδικία είναι ανομία. Και θα έλεγα θύμωσε και άρχισε να εκβάλλει
τους πολλούντας και τους αγοράζοντας εν το ιερό, να γκρεμίζει τις τράπεζες των αργυραμιβών που αλλάζανε τα νομίσματα και να πετάει, να ανατρέπει τα καθίσματα των πολλούντων τας περιστεράς και να μην αφήνει κανέναν να περάσει σκεύωστη μέσα στο ιερό. Ό,τι κάνουν και σήμερα. Το ναόν του Θεού τον μετατρέπουν σε σπήλαιο ληστών. Καθώς ο Θεός τον έχει προσδιορίσει για οίκο προσευχής εις πάντα τα έθνη, τον καθιστούν οίκον εμπορίου. Δηλαδή τα συμφέροντα και η φιλοδοξία, η δόξα. Είναι τα δύο βασικά χαρακτηριστικά των ανθρώπων που είναι, οδεύουν και είναι σε πλήρη αποστασία. Όταν μέσα στην παρουσία του Θεού ενδιαφέρονται για τα συμφέροντά τους ή ενδιαφέρονται για την αυτοπροβολή τους και τη δόξα τους. Ο Θεός να μας φυλάει. Αυτό όμως μην νομίσουμε ότι υπήρχε μόνο στους γραμματείς και τους φαρισαίους του Ισραήλ, τους οποίους απεκάλεσε υποκριτές, μπορεί να υπάρχει στον κάθε έναν από μας και να υπάρξει. Και πώς θα καταλάβω εάν υπάρχει, είναι από το τι ζητώ από το Θεό, τι προσεύχομαι. Αν προσεύχομαι για να εκπληρώσει ο Θεός τα συμφέροντά μου ή αν προσεύχομαι για να με βοηθήσει ο Θεός στην αυτοπροβολή μου και στην αυτοδικαίωσή μου, τότε το λάθος που κάναν αυτοί, πολύ περισσότερο το κάνουμε κι εμείς, καθένας από εμάς ξεχωριστά. Μη ζητάτε, λέει, τα εαυτόν μόνο, αλλά και τα των άλλων. Πρώτον πάντων προσεύχεστε υπερπάντων των ανθρώπων. Πρώτον πάντων. Πάρα πολύ εύκολα μπορώ να καταλάβω και ο καθένας από εμάς μπορεί να καταλάβει, εάν μας επισκεφθεί ο Χριστός, τι θα διακρίνει. Αν θα διακρίνει πολλούντας και αγοράζοντας, αν θα διακρίνει ανθρώπους που ενδιαφέρονται για το κέρδος, για το πλούτο, για το χρήμα, για το συμφέρον, ή αν θα διακρίνει ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τη δόξα τους, για την αυτοπροβολή τους, για την αυτοδικαίωσή τους. Πάρα πολύ εύκολα και εμείς μπορούμε να καταλάβουμε τον εαυτό μας μόνο, τον άλλον δεν μπορούμε, για την καρδιά του άλλου δεν τη γνωρίζουμε, μόνο ο Θεός τη γνωρίζει. Αλλά όταν εγώ μπορώ να καταλάβω πάρα πολύ καλά τι φιλοξενώ στην καρδιά μου και τι είναι αυτό που σκέφτομαι, δηλαδή αν μπορώ εγώ να διακρίνω και να δοκιμάσω τα σβουλάς μου που λέει ο Θεός και τα σοδούς μου, πόσο μάλλον ο Θεός μπορεί πολύ πιο εύκολα να γνωρίσει και από αυτό θα εξαρτηθεί πώς θα συμπεριφερθεί στη ζωή μου ο Χριστός. Γιατί όταν τον καλούμε έρχεται, αλλά και αν ακόμη δεν τον καλέσουμε, όταν έρθει η ώρα του πάλι θα μας επισκεφθεί. Είναι λοιπόν, αδερφοί αγαπητοί, πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε, να αναγνωρίζουμε, να είμαστε βέβαιοι όταν μας επισκεφθεί ο Θεός τι βλέπει σε μας. Εάν δοκιμάσουμε τον εαυτό μας και θα τον δοκιμάσουμε εξετάζοντας προσεκτικά τα αιτήματά μας, τα ζητήματά μας, τα σβουλάς μας που λέει ο Λόγος του Θεού και τις αποφάσεις μας, τα σοδούς μας, τότε είναι ανάγκη επιγόντως να μετανοήσουμε. Να μετανοήσουμε, γιατί δεν θα είναι καλή η συνέχεια εάν οι βουλές μας είναι αυτά τα οποία θέλουμε, δηλαδή είναι για το συμφέρον μας, ή αυτά που θέλουμε είναι για την αυτοπροβολή μας. Γιατί? Γιατί ο Θεός έστειλε τον Ιησού Χριστόν όχι για να υπηρετηθεί, αλλά για να υπηρετήσει. Και ο Χριστός λέγει, καθώς εμέ απέστειλε ο Πατήρ και εγώ αποστέλω εσάς. Εσένα λοιπόν δεν σε αποστέλει ο Χριστός, δεν σε προσθέτει στην Εκκλησία Του, για να το πούμε πιο σωστά, για να υπηρετήσει. Μην
κάνεις αυτό το λάθος. Σε στέλνει μέσα στην Εκκλησία Του για να υπηρετείς. Και μέσα σε αυτό, σε αυτή την υπηρεσία, σε αυτή την πρόθεση, την απόφαση Του να εργάζομαι το έργο του Θεού υπηρετώντας τον Χριστό, υπηρέτης του Χριστού και υπηρετώντας την Εκκλησία, υπηρέτης των αδελφών μας, εκεί αλλοιώνεται πια η βουλή σου, αλλοιώνονται ευουλές σου και οι αποφάσεις σου εωδή σου, γίνονται κατά τας βουλάς του Θεού και κατά τας οδούς του Θεού και μεταμορφώνεται η ζωή σου από άνθρωπος που θέλει τα δικά του σε άνθρωπο του Θεού που θέλει τα του Θεού. Θυμηθείτε τον Απόστολο Παύλο τι είπε: «Δεν βρήκα άλλον ισόψυχο από τον Τιμόθεο, γιατί μόνο ο Τιμόθεος δεν ζητάει τα δικά του, αλλά τα του Θεού». Να ο άνθρωπος, ο ευλογημένος άνθρωπος του Θεού, που ο Θεός ευαρεστείται, θα τολμούσα ανθρωπίνως να πω, καμαρώνει αυτόν τον άνθρωπο ο Θεός και τον χρησιμοποιεί για τη δόξα Του. Αφού λοιπόν έλεγξε αποτόμως τους γραμματείς και τους φαρισαίους και τους αρχιερείς, οι οποίοι ζητούσαν να τον απολέσουν αλλά φοβούνταν τον όχλον, γιατί ο όχλος άρχισε να ενδιαφέρεται πολύ για τον Ιησού, διότι εξεπλήττοντο δια την διδαχήν αυτού, έγινε απόγευμα και επέστρεψε και πάλι στη Βιθανία ο Κυριός μας ο Ιησούς Χριστός με τους μαθητάς του, όπου τρίτη πρωί-πρωί, διαβαίνοντες από τη Βιθανία και εισερχόμενοι και πάλι στα Ιεροσόλυμα για να σταθούν, να δοκιμαστούν υπό των ανθρώπων εάν θα βρεθεί άμωμος ο αμνός του Θεού, είδαν οι μαθητές την σικιά που την προηγούμενη μέρα την είχε καταραστεί ο Κύριος, προσέξτε, την είδαν ξεραμένη εκριζών. Ο Θεός να φυλάει, αδερφοί αγαπητοί, γιατί ο Θεός είναι οργιζόμενος. Είναι αγάπη, είναι ελεήμων, είναι εκτήρμων, αλλά είναι και Θεός οργιζόμενος. Εάν σε προσθέτει και σου δίνει την ευκαιρία να εργαστείς εις δόξαν Του και δεν φέρεις καρπό, ο Θεός να φυλάει. Παν δέντρων μη φέρων καρπών, εκόπτεται και η σπήρ ρίπτεται. Εγώ είμαι η άμπελος, η αληθινή στα κλίματα. Παν κλίμα φέρων καρπών, ο πατέρας μου το φροντίζει να φέρει πιο πολύ καρπό. Παν κλίμα μη φέρων καρπών, εκόπτεται και είναι άχρηστο, δεν κάνει για τίποτα. Το ξύλο του κλίματος κάνει μόνο για τη φωτιά. Όσο είναι ζωντανό, φέρνει καρπό καλό, ίνον που εφραίνει την καρδία του ανθρώπου. Όταν όμως δεν φέρνει καρπό, το κόβει και το ρίχνει στη φωτιά. Μη δικαιολογούμε τον εαυτό μας εάν δεν φέρνουμε καρπό εν το ονόματι του Ιησού Χριστού στην προσωπική μας ή και στην οικογενειακή μας ζωή. Και πώς θα φέρουμε καρπό? Ελευθερωθέντες από τις αμαρτίας δια του Ιησού Χριστού, μόνο αν δουλωθούμε εις τον Θεό, τότε μόνο ο καρπός μας θα είναι εις αγιασμόν και το τέλος μας ζωή αιώνιος. Αλλά δεν μπορείς να φέρεις καρπό εάν δεν δουλώσεις τον εαυτό σου ελεύθερος ον πάντων εις τον Κύριο. Τι θα πει δουλώνω τον εαυτό μου εις τον Κύριο? Σημαίνει ότι πια δεν κάνω ό,τι θέλω, δεν κάνω ό,τι μ' αρέσει, δεν κάνω ό,τι νομίζω, αλλά έχω πάρει απόφαση ότι εγώ στη ζωή μου έχω Κύριο. Έχω Κύριο. Και ο Κύριος αυτός είναι και Θεός μου. Όταν δεν το έχω καταλάβει αυτό, πλησίον είναι το κόψιμο, γιατί είναι φυτεία που δεν εφύτευσε ο πατήρ. Πλησίον είναι το κόψιμο και η φωτιά. Η σικιά ξεράθηκε εκ των ριζών αυτής. Ίχνος
ζωής σε αυτή τη σικιά. Τόσο που τρόμαξε ο Απόστολος Πέτρος μέσα σε μια νύχτα. Μέσα σε μια νύχτα. Αλλά ο Κύριος μας βρήκε την ευκαιρία να κάνει τη διδασκαλία υγιή, υγιένουσα διδασκαλία, λέγοντας και εσείς μπορείτε να κάνετε περισσότερα από όσα κάνω εγώ, αρκεί να έχετε πίστη Θεού, γιατί ο άνθρωπος έχει πίστη. Χωρίς πίστη ο άνθρωπος είναι ψυχολογικά άρρωστος, έχει φοβίες. Δηλαδή, επειδή εμπιστεύομαι, όταν με φωνάξεις σπίτι σου και με βάζεις να φάω, δεν θα με δηλητηριάσεις, έρχομαι και τρώω με χαρά. Όταν ανεβαίνω στο ασανσέρ, ότι θα φτάσω απάνω. Δεν με αφήσει τη μέση, ούτε θα κλειδωθώ μέσα. Όταν μπαίνω στο λεωφορείο ή στο ταξί, ότι θα με πάει στον προορισμό μου. Μόνο διαπίστεως μπορεί να ζει ο φυσικός άνθρωπος. Εάν δεν έχει πίστη και έχει φοβίες, όπως ρυποφοβία ή άλλες φοβίες, ανθρωποφοβία, ανδροφοβία, φοβία γάμου, φοβία γειτονιάς, φοβία... Πολλές φοβίες μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Αυτός ο άνθρωπος είναι άρρωστος. Θέλει να παντρευτεί μία κοπέλα ή ένας άντρας, αλλά επειδή φοβάται το γάμο δεν παντρεύεται. Αυτή είναι ψυχολογική αρρώστια. Θέλει να κάνει παιδιά, επειδή φοβάται τα παιδιά δεν κάνει παιδιά. Γιατί δεν πιστεύει ότι μπορεί να παντρευτεί, μπορεί να το μεγαλώσει, μπορεί να εμπιστευτεί τη γυναίκα, τον άντρα που θα πάρει. Και έτσι δημιουργείται η φοβία που είναι αρρώστια. Όπως αδερφοί, ο φυσικός άνθρωπος όταν δεν έχει πίστη δεν μπορεί να ζήσει. Δεν μπορεί να ζήσει. Έχετε δει ανθρώπους που δεν πιάνουν τίποτα. Γιατί φοβούνται τα μικρόβια. Ποια μικρόβια. Φοβούνται. Υψοφοβία. Δεν πάνε άκρη-άκρη στη μάντρα. Δεν πάνε άκρη-άκρη. Λέει πω φοβάμαι. Και δεν κινδυνεύουνε. Είναι αρρώστια αυτό. Είναι αρρώστια η απιστία στο φυσικό άνθρωπο. Πολύ δε περισσότερο είναι αρρώστια στον πνευματικό άνθρωπο η απιστία. Πολύ περισσότερο. Γι' αυτό έχετε πίστη Θεού. Οι άνθρωποι έχουν κλειστοφοβία, δεν μπορούν να πούν στον ασανσέρ, γιατί φοβόνται. Υπάρχει λόγος να φοβόνται. Είναι άρρωστοι. Και εν πάση περιπτώσει ζουν με την αρρώστια τους. Όπως όλοι μπορεί να έχουμε κάποια αρρώστια και συνηθίζουμε και ζούμε με την αρρώστια μας. Πολλές φορές όμως η αρρώστια είναι πολύ βαριά και δεν μπορούν να ζήσουν. Έτσι είναι και ο χριστιανός. Που δεν έχει πίστη. Εάν δεν εμπιστεύεσαι το Λόγο του Θεού, δεν μπορείς να ζεις πνευματική ζωή, είσαι άρρωστος. Αν δεν εμπιστεύεσαι την αγάπη του Θεού Πατρός, δεν μπορείς να ζεις χριστιανικά, είσαι άρρωστος. Πνευματικά τώρα. Αν δεν μπορείς να εμπιστευτείς τη χάρη του Χριστού, είσαι άρρωστος. Πνευματικά. Και αν δεν μπορείς να εμπιστευτείς την δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, το βάφτισμα του Πνεύματος του Αγίου, την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου, δεν μπορείς να ζεις πνευματικά. Να άρρωστος ο χριστιανός αυτός. Ο Θεός να μας φυλάει, αγαπημένα μου αδέλφια, να ζούμε με υγεία πνευματική. Ο Θεός να μας φυλάει. Γι' αυτό πρέπει να ζητήσουμε πίστη και αν μάλιστα μας δοθεί κατά χάριν, γιατί δια της πίστος είμαστε σε σωσμένοι και αυτό είναι η πίστη σώζουσα. Πιστεύω, αναρωτιέμαι, επικαλούμε το όνομα του Χριστού και με σώζει. Αλλά από εκεί και πέρα δεν περπατάμε δια της όψεως ή δεν πρέπει να περπατάμε δια της όψεως. Είναι αρρώστια. Αν δεν δω, αν δεν βάλω τα χέρια μου στον τύπο των ύλων, όπως είπε ο Θωμάς, δεν πρόκειται να πιστέψω ότι αναισθήθη. Πιστεύεις ότι είναι αναισθημένος. Αυτό είναι η χάρη Θεού και η υγεία πνευματική. Γιατί αυτό δεν είναι απλό. Να πιστεύω ότι κάποιος Ιησούς Ναζωραίος που τον σταύρωσαν οι Ρωμαίοι πριν 2.000 χρόνια τον ανέστησε ο Θεός. Όταν πήγε στους Έλληνες λέει φύγε από εδώ πέρα, λέει, πήγε, θα ξανάρθεις άλλη φορά να μας τα πεις.
Δεν είναι απλό. Το ότι πιστεύουμε ότι ο Χριστός αναστήθη είναι ένα θαύμα, αδερφοί. Εάν δεν πιστέψουμε στην Ανάσταση, δεν μπορούμε να αναγεννηθούμε. Το να πιστεύουμε ότι αυτό το μπανιάρισμα για ένα δευτερόλεπτο μέσα στο νερό είναι η σάφεση αμαρτιών, αυτό είναι ένα θαύμα. Πιστεύουμε, εκτελούμε το Λόγο του Θεού, πηγαίνουμε και βαφτιζόμαστε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, φεύγουν τα βάρη της αμαρτίας, απεκδιώμεθα το σώμα των αμαρτιών της σαρκός και βγαίνουμε νέο κτίσμα, σωσμένο κτίσμα. Το όνομά μας γραμμένο στο βιβλίο της ζωής. Και μετά το άλλο, ότι ο Ιησούς Χριστός σήμερα βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο. Ξέρετε πώς το πιστεύουνε? Πολύ λίγοι. Για πήγαινε σε χριστιανούς και πες, το ξέρεις ότι ο Χριστός σε βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο? Ούτε καν τι είναι το Πνεύμα το Άγιο δεν ξέρουν. Και έχουν το Ευαγγέλιο και δεν τους έχει αποκαλυφθεί. Χάρις Θεού είναι. Και που το καταλάβαμε και που το ζητάμε και που ζούμε δια της πλήρωσης του Πνεύματος του Αγίου. Η ζωή μας είναι ένα θαύμα συνεχόμενο και αυξανόμενο, επεκτηνόμενο, όπως το λέει ο Λόγος του Θεού. Γιατί από εκεί και πέρα πιστεύουμε τα πάντα. Κατά χάρη. Και ο Θεός μας δίνει πίστη. Μας βοηθάει να μην περπατάμε δια της όψεως που είναι απώλεια, αλλά να περπατάμε δια της πίστεως στο Λόγο του Θεού που είναι ζωή αιώνιος. Και έχουμε καρπό. Και ο καρπός μας μένει εις δόξαν Θεού Πατρός. Γιατί όλοι έχετε καρπό. Γιατί τον καρπό Χριστός τον δίνει. Και ποιος είναι ο καρπός? Πίστης, πιστεύετε. Αγάπη, αγαπάτε. Αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότητα, αγαθοσύνη. Και θέλουμε να έχουμε όλο τον καρπό του Πνεύματος του Αγίου. Και θέλουμε να έχουμε και καρπό χιλίων ομολογούντων το όνομα του Χριστού. Και καθώς περπατάμε, τότε στην πραγματικότητα μας βοηθάει ο Θεός, η αγάπη του Θεού δια του Χριστού, με τη χάρη του Χριστού και το παράκλητος με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, να περπατάμε από πίστη σε πίστη. Τι θα πει από πίστη σε πίστη? Πιστεύουμε αυτό και μετά μας βοηθάει να πιστέψουμε και το παραπάνω. Και μετά μας βοηθάει να πιστέψουμε και το παραπάνω. Και μετά μας βοηθάει να πιστέψουμε όλο το Λόγο του Θεού. Ξέρεις τι θα πει να μην πιστεύεις όλο το Λόγο του Θεού? Και πολλές φορές το έχουμε πάθει. Δεν πιστεύουνε, παραδείγματος χάρη, ότι ο Κύριος βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο. Δεν πιστεύουνε ότι ο Ιησούς Χριστός, οτιδήποτε, ό,τι αν ζητήσεις θα το λάβεις. Γι' αυτό μας μιλάει ο Θεός, που πρέπει να το ζητήσουμε, αδερφοί, να μας δώσει ο Θεός πίστη Θεού, ώστε ό,τι ζητάμε να μην έχουμε αμφιβολία. Αυτό είναι μεγάλο θαύμα. Να ζητάς χωρίς να έχεις αμφιβολία. Και όταν ζητάς κάτι χωρίς να αμφιβάλλεις, δηλαδή χωρίς να έχεις ολιγοπιστία, όχι απιστία, έστω και λίγη πίστη, να έχεις πίστη Θεού. Ό,τι ζητάς να ξέρεις ότι ο Θεός σ' ακούει, και όταν ο Θεός σ' ακούει, ο Θεός θα σου το δώσει. Ο Θεός να μας δίδει τέτοια πίστη. Αλλά δεν είναι μόνο η πίστη η οποία συνεργεί στο να ζούμε μία ευλογημένη ζωή. Πρώτον, ό,τι ζητάμε πρέπει να είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού. Μόνο αν είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, με το Λόγο του Θεού, ό,τι ή με την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου, ό,τι ζητάμε ξέρουμε ότι μας ακούει, και αν ξέρουμε ότι μας ακούει, τότε ξέρουμε ότι θα λάβουμε. Αλλά υπάρχει μια άλλη πιο σοβαρή ακόμη προϋπόθεση, να μην υπάρχει απάνω μας αμαρτία και ανομία. Και θα έλεγε κανείς ότι είναι εύκολο, γιατί το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας, αλλά είναι αδύνατον, όσο κι αν το αίμα του Χριστού τρέχει, είναι αδύνατον να συγχωρεθούν οι αμαρτίες μας, αν εμείς δεν συγχωρούμε, όχι συγχωρίζουμε, συγχωρούμε πάντας τους αμαρτάνοντες εμάς. Εάν δεν συγχωρούμε πάντας τους αμαρτάνοντες εις εμάς,
τότε και ο Πατέρας μας ο Ουράνιος δεν συγχωρεί τις αμαρτίες μας και όταν οι αμαρτίες μας μένουν, μέγα χώρισμα υπάρχει μεταξύ ημών και του Θεού που ούτε ο Ιησούς Χριστός ο μόνος μεσίτης δεν μπορεί να γεφυρώσει. Με αποτέλεσμα, ό,τι και αν ζητήσουμε, δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα δεν γίνεται. Ούτε λαμβάνουμε, ούτε μας ακούει, ούτε τίποτα δεν γίνεται. Είναι μια προσευχή εις μάτιν. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί αγαπητοί, η προσευχή μας να μην εις μάτιν, αλλά να χτυπάει τη Βασιλεία των Ουρανών, να χτυπάει την καρδιά του Χριστού, ώστε ο Χριστός να μας απαντάει. Δεν φτάνει να ζητάμε μόνο στο όνομα του Χριστού, δεν φτάνει μόνο να προσευχόμαστε στο όνομα του Χριστού δια Πνεύματος Αγίου. Υπάρχουν και δύο, όπως είπαμε, σοβαρές προϋποθέσεις. Να συγχωρούμε. Πότε? Κάθε στιγμή. Γιατί έχουμε αιτήματα σοβαρά και τα αιτήματά μας σύν το χρόνο θα γίνονται πιο σοβαρά, πιο άμεσα, πιο επίπονα και πιο επίμονα. Γιατί η καιρή είναι κακή. Οι μέρες απόγνωσης θα έρχονται στους ανθρώπους. Οι μέρες θλίψης, πόνου, σε όλη την οικουμένη και στην πατρίδα μας. Μόνο σε αυτούς που έχει λάμψει φως υπερβαίνουν τη λαμπρότητα του ηλίου, στους οποίους έχει έρθει ο ανατέλων ήλιος της δικαιοσύνης, μόνο σε αυτούς που έχουν καλό ποιμένα, μόνο αυτοί θα περπατάνε σε βοσκές φλουερές και σε ύδατα αναπαύσεως. Και είναι βέβαιον 100%. Αρκεί να έχουμε πίστη Θεού. Αρκεί να είναι ο Θεός μαζί μας. Αρκεί ό,τι ζητάμε να τα ακούει ο Θεός για να το λαμβάνουμε. Και μην ξεχνάμε, αδερφοί αγαπητοί, όχι μόνο να συγχωρούμε, αλλά και να αγαπάμε. Γιατί εάν δεν έχουμε αγάπη, δεν ωφελούμεθα σε τίποτα και είμαστε ουδέν. Ο Θεός να μας φυλάει σήμερα και να συγχωρήσουμε και να ζητήσουμε από το Θεό να γεμίσει την καρδιά μας με αγάπη και να οδηγούμεθα από το Πνεύμα το Άγιο, ώστε ό,τι ζητάμε να είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Γιατί δεν μπορούμε να συνεχίσουμε, αδερφοί, τη ζωή αυτή εύκολα. Δεν συνεχίζεται η ζωή αυτή εάν δεν έχουμε την εύνοια του Θεού, την αγάπη του Θεού, τη χάρη του Θεού και την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου. Δεν είναι, είναι οι μέρες κακές. Είναι καιροί κακοί. Ο Θεός να μας φυλάει και θα μας φυλάει όταν πρώτα εμείς φυλάμε τον εαυτό μας. Στη συνέχεια φυλάμε την οικογένειά μας, τη γυναίκα μας, τον άντρα σας, τα παιδιά μας και μετά γίνουμε όλοι φύλακες των αδελφών μας μέσα στην Εκκλησία. Ο Θεός να μας κάνει, να μας δίνει χάρη και έλεος για να μπορούμε να συνεχίσουμε, αδελφοί. Και εκείνη τη στιγμή που τα έλεγε αυτά ο Κύριος, έρχονται οι αρχιερείς, οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι και του λέμε, ποια εξουσία τα κάνεις αυτά, ποιος σου έδωσε αυτή την εξουσία? Πονηροί άνθρωποι και γόητες που ψάχνουν να παγιδεύσουν τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό, δύσκολό μας. Ο Υιός του Θεού δεν παγιδεύεται, γιατί είναι πλήρης Πνεύματος Αγίου. Του εδόθη το Πνεύμα του Άγιο χωρίς μέτρο. Ό,τι απάντηση και να δώσει είναι παγιδευμένος. Αν πει από μόνος μου, η απάντηση είναι γνωστή. Αν πει από το Θεό, απόδειξέ το. Δεν υπάρχει απάντηση στις ερωτήσεις που κάνει ο κόσμος. Μην περιμένεις να βρεις λογική απάντηση. Το ακούτε? Σ' ό,τι ερώτηση και να σου θέσει ο κόσμος, δεν υπάρχει λογική απάντηση. Μόνο φανέρωση Πνεύματος Αγίου θα σου δώσει αποστομωτική απάντηση. Και ο Κύριός μας λέει, εντάξει, λέει, θα σας πω, αλλά πρώτα θα μου πείτε εσείς. Το βάφτισμα του Ιωάννου ή το εξ ουρανού ή εξ ανθρώπων? Πέστε μου. Και αν μου πείτε, θα σας πω κι εγώ.
Πού να πούνε. Φοβόντουσαν. Γιατί οι άνθρωποι τον Ιωάννη τον είχαν προφήτη και αν του λέγανε ότι είναι ανθρώπινο, τότε γιατί θα βρισκόντουσαν ενώπιον των ανθρώπων. Αν λέγανε ότι είναι εκ του ουρανού, θα τους έλεγε γιατί δεν τον πιστέψατε. Και τι του είπανε. Δεν του είπαν δεν σου απαντάνε. Του λένε δεν εξεύρωμεν. Κάνουν το κορόιδο δηλαδή. Δεν ξέρω. Όμως δεν είναι ωραίο να κάνουμε το χαζό. Αν και πολλές φορές είναι πρέπον. Αλλά δεν είναι ωραίο. Και ο Κύριος τους είπε όχι δεν ξέρω ούτε εγώ ξέρω. Εγώ δεν σας απαντάω γιατί εσείς δεν μου απαντάτε. Και τότε άρχισε να τους λέει την παραβολή τη φοβερή του Αμπελώνος που αφορούσε ακριβώς τους γραμματείς, τους φαρισαίους, τους αρχιερείς, τη σικιά που είχε φύλλα πολλά, αλλά δεν είχε καρπό. Ήταν ένας γεωκτήμονας που έφτιαξε έναν αμπελώνα, τον φύτευσε, τον έκανε πλήρως λειτουργικό. Και φώναξε γεωργούς και τους λέει σας τον νοικιάζω, χρησιμοποιήστε το και όταν θα έρθει ο καιρός των καρπών θα έρθω να μου δώσετε το νίκη μου, θα έρθω να μου δώσετε την καρποφορία που μου ανήκει. Τον πήραν τον αμπελώνα, αλλά ήταν πονηροί άνθρωποι. Τους εμπιστεύθηκε ο Θεός το έργο του, τους εμπιστεύθηκε ο Θεός, μας εμπιστεύθηκε ο Θεός την οικογένειά μας, μας εμπιστεύθηκε ο Θεός το έργο μας, μας εμπιστεύθηκε ο Θεός το Χριστό, μας εμπιστεύθηκε ο Θεός το Πνεύμα το Άγιο και τώρα θέλει την καρποφορία μας. Έρχεται, δώσε μου τον καρπό, ήρθε ο καιρός του καρπού. Στέλνει τον πρώτο δούλο, τον έδιραν και τον έδιωξαν. Στέλνει δεύτερο δούλο, τον λιθοβόλησαν, τον επλήγωσαν στην κεφαλή αυτού και τον έδιωξαν. Στέλνει τρίτο δούλο, τον εφώνευσαν. Στέλνει πολλούς δούλους, άλλους έδιραν και άλλους εφώνευσαν. Και τότε είπε θα στείλω τον Υιόν τον μονογενή, θα τον τραπούνε. Τι ωραία παραβολή. Πώς κουμπώνουν οι παραβολές τους ανθρώπους. Είναι πραγματικά έμπνευση Θεού, λόγος Θεού, θαύμα Θεού. Και αυτοί οι άνθρωποι πονηροί όντες, σκέφτηκαν και είπα θα τους σκοτώσουμε, δεν θα υπάρχει κληρονόμος, αλλά θα πεθάνει και αυτός και θα μείνει σε μας. Σωστή σκέψη. Αλλά όχι για το Θεό. Τον σκότωσαν και τον πέταξαν έξω. Και περίμεναν τώρα να τους μείνει ο αμπελώνας. Δεν θα σου μείνει, αδερφέ, αυτό που σου έχει δώσει ο Θεός, εάν δεν του δίνεις τον καρπό. Και ποιος είναι αυτός ο δούλος που στέλνει ο Θεός να πάρει καρπό. Ποιοι είναι αυτοί οι δούλοι που στέλνει ο Θεός στη ζωή μας για να πάρουν καρπό από μας. Επίνασα και σε έχεις φαΐ και μου δώσατε να φάγω. Εδίψασα και σε έχεις νερό και μου δώσατε να πιω. Ασθενής ήμουν και εσύ είσαι υγιής και με επισκεφθήκατε. Στη φυλακή ήμουν και εσύ ήσουν ελεύθερος. Και μην πάει το μυαλό σας στη φυλακή των ανθρώπων. Ξέρετε πως οι άνθρωποι είναι φυλακισμένοι έξω στον κόσμο. Από πάθη, από επιθυμίες, από... Στη φυλακή ήμουν και ήρθατε να με ενισχύσετε και να με παρηγορήσετε. Ξένος ήμουν και ανοίξατε την καρδιά σας και με δεχτήκατε. Εσύ τι κάνεις και εγώ τι κάνω. Όταν έρχονται οι δούλοι απεσταλμένοι από το Θεό. Γιατί είναι δούλοι απεσταλμένοι από το Θεό. Γιατί είπαν οι δίκαιοι, πότε Κύριε σε είδαμε. Εφόσον αυτά τα κάνατε σε έναν των αλαχίστων των αδελφών μου, που όπως είμαι εγώ δούλος είναι και αυτοί δούλοι, σε μένα κάνετε. Προσέχετε αδελφοί, να προσέχουμε, δεν το λέω σε εσάς, πρώτα σε μένα τα λέω όταν τα λέω από εδώ πάνω. Να προσέχουμε, μη γίνουμε σαν τους γεωργούς που τους έδιραν, τους ατίμωσαν, τους ξεφτύλισαν και τους σκότωσαν ακόμη. Ο Θεός να μας φυλάει. Όποιον μας στέλνει ο Θεός και είναι αδελφός του Χριστού, να ανοίγουμε την καρδιά μας και να ανοίγουμε το Λόγο του Θεού και να δίδουμε τον καρπό, γιατί ο Θεός μας έδωσε τον καρπό.
Ο Θεός μας έδωσε ψωμί να δώσουμε σε αυτόν που πεινάει, νερό να δώσουμε σε αυτόν που διψάει, παρηγοριά στον άρρωστο, ενίσχυση στον φυλακισμένο, παρέα στον ξένο. Ο Θεός μας έδωσε αυτό τη δυνατότητα να μπορούμε να την κάνουμε. Γι' αυτό ο χριστιανός δεν περπατάει με προσωποληψία. Δηλαδή θα πάω σε αυτόν που τον έχω ανάγκη. Αυτό είναι μεγάλη αμαρτία. Θα πάω σε αυτόν που με έχει ανάγκη. Τότε δεν είσαι προσωπολήπτης, τότε είσαι Άγιος άνθρωπος του Θεού. Και δεν είναι μόνο ο πλούσιος. Δηλαδή υπάρχουν πλούσιοι που όμως είναι φυλακισμένοι. Έχουν να φάνε, έχουν να πιούν, αλλά είναι άρρωστοι. Είναι δεμένοι. Υπάρχουν πάσης φύσεως δούλοι που ο Χριστός στέλνει και αυτός κρύβεται πίσω, που έχουν την ανάγκη σου. Και σου λένε, έλα σπίτι μου να προσευχηθείς, πρόσεξε τι θα κάνεις. Προσευχή σου για μένα, πρόσεξε τι θα κάνεις. Πήγαινε να του πεις δύο λόγια να τον ενισχύσεις, πρόσεξε τι θα κάνεις. Αυτός είναι πεινασμένος με πείνα λόγου Θεού, με δίψα λόγου Θεού. Εσύ έχεις απ' όλα. Στην οικογένειά σου, έχεις τα παιδιά σου, έχεις την εκκλησία, έχεις το λόγο του Θεού. Τι θα κάνεις τώρα? Δεν είναι δικά σου, ο Θεός τα εμπιστεύθηκε. Μην γίνεις σαν τους Γεωργούς. Γιατί τι θα κάνεις τους Γεωργούς που έκαναν αυτό? Κακούς, κακός θα απολέσει. Θα τους πάρει, προσέξτε αδερφοί, θα τους πάρει τον αμπελώνα και θα τους διώξει. Και ο Θεός, μην το ξεχνάμε, δίνει και ο Θεός παίρνει. Σε ποιον δεν παίρνει αλλά δίνει και συνεχίζει και δίνει περισσότερα? Σε αυτόν που την καρποφορία που του δίνει ο Χριστός τη χρησιμοποιεί για αυτούς που του στέλνει ο Χριστός. Δεν κάνει αποθέματα. Η καρδιά του είναι απαλή, τρυφερή, γεμάτη από αγάπη. Περπατάει ακριβώς στο λόγο του Θεού. Ο Θεός, αδερφοί, να μας φυλάει, γιατί τίποτα δεν είναι σίγουρο στη ζωή μας. Τίποτα. Και για να το πω καλά, ούτε η υγεία μας, ούτε η ελευθερία μας, ούτε η ζωή μας, τίποτα δεν είναι σίγουρο στη ζωή μας. Η ψυχή μας πάντοτε βρίσκεται σε κίνδυνο. Πότε η ζωή μας είναι σίγουρη? Όταν είναι στα χέρια του Θεού. Και πότε είναι στα χέρια του Θεού η ζωή μας? Όταν η καρποφορία μας είναι εις δόξαν Θεού. Τότε μη φοβάσαι τίποτα. Τότε μη φοβού, μόνο πίστευε. Και ο Θεός θα είναι πάντοτε μαζί σου. Αμήν.